Όταν είναι πέρα από το πεδίο αντίληψης, λες ότι μου λέτε μαλακίες. Αλλά δεν το λέει ο πυρήνας σου αυτό, το λένε τα κατώτερα κομμάτια. Εάν όμως είμαι σε μια διαδικασία αναβάθμισης, η ύπαρξη απαιτεί πράγματα από μένα. Εξίσωση δύναμης λοιπόν, όλα στη ζωή μας είναι μια ζυγαριά που από τη μία λέει πόνος, από την άλλη λέει απόλαυση. Δεν υπάρχει περίπτωση ο εαυτός μου να μου μιλάει κατά αυτόν τον τρόπο. Εδώ έχουμε τη φίλη μας λοιπόν, τη βοηθό μας, ή είμαι διατεθειμένος να θυσιάσω για την ελευθερία μου. Ποιο είναι λοιπόν το χρέος σου και η υποχρέωση, στον εαυτό σου να ξυπνήσεις. Στον εαυτό σου να θυμηθείς ότι είσαι 32 τρισεκατομμύρια ήλιοι. Είναι η κλίμακα των δονήσεων. Αν γράψεις κλίμακα δονήσεων, την είδαμε και στην αρχή της εξίσωσης δύναμης. Αν είναι εφικτό, αν είναι δύσκολο, ναι μεν, αλλά τα ξέρουμε. Α, λέει να κέρδιζα τον Τζόκερ. Όχι φίλε μου, εσύ είσαι τον Τζόκερ, γι' αυτό δεν το κερδίζεις. Καταλαβαίνω ότι γίνεται επεξεργασία γιατί σκάνε τώρα νοητικές βόμβες και θέλουν τον χρόνο τους. Μέσα σε αυτή την πορεία, η λεγόμενη αποστολή ή αποστολές αλλάζουν μορφή. Ποιος μιλάει αυτή τη στιγμή? Γιατί το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν μιλάει ο πυρήνας σου ή ο πυρήνας μου. Ποιος μιλάει? Και αυτός που μιλάει, ποιος το γέννησε αυτό το πράγμα? Ποιος το δημιούργησε? Εάν έναν άνθρωπο τον έχουμε εδώ κοντά μας, δίπλα στον ήλιο μας, πάρα πολύ κοντά, και αυτός ο άνθρωπος είναι μία μαύρη τρύπα, δεν μπορώ να είμαι δίπλα σε μία μαύρη τρύπα. Ή σε έναν άνθρωπο που έχει επιλέξει να είναι μαύρη τρύπα. Ο κατώτερος εαυτός, αυτός ο εαυτός ο οποίος κάνει λάθη ή έχει περίεργες συμπεριφορές, είναι ο άσωτος ιός. Το σύμπαν, η ύπαρξη, δεν θα μου συνεχίσει και θα μου φέρει πίσω τις προθέσεις μου. Θέλω από το 5% συνείδηση να το βυθίσω και να το ενσωματώσω στο 90-95% που είναι το υποσυνείδητο. Αν το κάνω αυτό, δεν θα χρειαστεί να το ξανακάνω ποτέ. Πότισμα ίσον ρεύμα, ίσον συνείδηση, ίσον σκέψη. Το δεν το πιάσα. Υπάρχει λοιπόν ένα σύστημα το οποίο σε θέλει χαζό. Σε θέλει να μην σκέφτεσαι. Γιατί αν σκέφτεσαι δεν μπορεί να σε ελέγξει. Αν πεις δεν ήξερα πριν. Τώρα όμως ξέρω. Βλέπουμε τελικά τι έχει αξία και τι δεν έχει στη ζωή μας. Και να το ζήσω. Και να βάλω το γιατί μου. Πρέπει να υπάρχει ένα γιατί το οποίο να πυροδοτήσει όλη αυτή την αλλαγή και να την συντηρήσει. Δεν θα μπορεί να σε ακουμπήσει κανένας. Εδώ βλέπουμε ότι ένα αρνητικό συναίσθημα, ο θυμός, θα σε σώσει και θα είναι το σκαλοπάτι σου για να φτάσεις και πάνω στην αποδοχή, στην αγάπη και όλα αυτά. Σας το είχα πει τι θα γίνει εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν το θυμάστε. Εκεί που πριν λυγίσεις και παλεύεις, εκεί είναι το σημείο της μέγιστης αναβάθμισης. Και πάντα χρειαζόμαστε ο ένας τον άλλον. Δεν υπάρχει κάποιος που έχει φτάσει. Δηλαδή και εγώ τώρα που τα λέω δεν είναι ότι έχω φτάσει. Δεν αρκεί η γνώση. Η γνώση δημιουργεί τις συνθήκες και το έδαφος. Η επίγνωση έχει να κάνει με το πόσο το θέλω και πόσο είμαι έτοιμος και έτοιμη για να συγχρονίσει η ώρα που να μου έρθει η επίγνωση. Όταν λοιπόν, να απαντήσουμε, έρθει αυτή η επίγνωση, τότε θα δεις ότι τα πράγματα έχουν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Όλο αυτό εδώ το εργάκι.